Παιδιά, εγώ γράφω, μπορείτε να το βάλετε. Στον παπά. 3, 2, 1. δεν βρίσκω τρύπα. Δεν θα τη μάθω. Μπήκε. Οπ, άναψε. Λαμπιόνια. Η οθόνη. Θα βάλεις την F1. Κάνε τον ομιλητή. Αναβολή και λάθος $100. Γεγονός. Πρώτη φορά που λειτουργεί. Ωραία, ευαλίσουμε. Ωραία, εδώ πέρα τώρα βάζουμε μία 8, ξέρω εγώ, δοκιμάσαι. Ωραία, πώς το βάζουμε? Ξαναπουτάρει προφανώς και πας στο settings. Με το F1. Ναι. Ωραία, reset. Set the date back to something, for example. Οκ, αλλά τι πώς? κάνουμε τώρα? Μήπως έχει φελάκι. Εντάξει, κόψω το βίντεο. Περίμενε. Τράβα την πρίζα και Δεν ξαναβάλω γράφει το. το τίποτα. Πατάς escape. Είσαι σίγουρος ότι πιάνει το πληκτρολόγιο? Ναι. Τραβάμε ρεύμα, θα το ξαναβάζουμε για να πατήσουμε F1 στο setup. Ωραία. Τραβά ρεύμα. Και πατάμε. Το reset θα πατήσεις. Πού είναι το reset? Να το αυτό. Το κουμπάκι μέση. Α, δουλεύει το reset, παιδιά. Γιατί οι υπόλοιπα δεν ξέρουν. Την άκουσα, δεν ξέρω. F1. Μόλις το βγάλω. Δεν έχει βάλει ακόμα. Πάτα το από τώρα εσύ. Να, πρess F1 for setup. Πάτα το. Το πάτησα, παπάρι. Μήπως δεν βγαίνει. Αυτά είναι. Γιατί είναι πράσινο και δεν είναι μπλε? Για να μοιάζει με τα σούσε. Πώς το κάνουμε, edit? Με κανένα συν, πώς το διαγράφουμε. Με page down, page up και βελάκια λογικά. Date, έχουμε μία. Month βάζει πρώτα. Γιατί να βάλεις μία από 0,7 βάλε ρε. Καλά βάλε. Ναι, βασικά 0,6. 14. 0-1. Δεν γυρίζουμε πίσω να τον αυτό. 0,1. Γυρίζουμε το χρόνο πίσω, μόνο εμείς το κάνουμε. Ναι, γιατί το κάνουμε αυτό. 2000 τέτοιο ρε. 2006. Ωραία. Οκ. Εγώ θέλω ότι και αυτά πρέπει να τα κάνουμε κάποια στιγμή. Βάζεις ένταξη. Γεια σου μαμά. Ζούμε μεγάλες στιγμές. Εντάξει, μετά το τρίτο μπουτάρισμα νομίζω ότι πρέπει να το κλείσει.